Δεν υπάρχει μεγαλύτερη δυστυχία από το να είσαι δυσαρεστημένος με την τύχη σου. Ότι είναι ευέλικτο και τρυφερό ανήκει στο βασίλειο της ζωής και ότι είναι σκληρό και δυνατό ανήκει στο βασίλειο του θανάτου. Να αντιδράς έξυπνα ακόμα και όταν δεν σε αντιμετωπίζουν έξυπνα. Ένα ταξίδι 1000 χιλιόμετρων αρχίζει με ένα βήμα. Τους μεγάλους ηγέτες ο λαός δεν ξέρει ότι υπάρχουν. Τους μικρότερους ηγέτες ο λαός τους αγαπά και τους εγκομιάζει. Τους ακόμα μικρότερους ο λαός τους φοβάται. Τους ακόμα πιο μικρούς ο λαός τους μισεί. Στην χρυσή εποχή οι κυβερνήτες ήταν άγνωστοι. Την επόμενη εποχή οι κυβερνήτες ήταν αγαπητοί και σεβαστοί. Μετά ήρθε η εποχή που τους κυβερνήτες τους φοβόντουσαν και τέλος ήρθε η εποχή που τους μισούσαν. Όσο πληθαίνουν οι νόμοι, πολλαπλασιάζονται οι παράνομοι. Αφιέρωσε χρόνο για να ακούσεις αυτό που λέγεται χωρίς λόγια, να υπακούσεις τον νόμο που είναι πολύ αδιόρατος για να γραφεί, να λατρέψεις το ασήμαντο και να αγκαλιάσεις το άμορφο. Η αγάπη είναι το πιο δυνατό από όλα τα πάθη, γιατί προσβάλλει ταυτοχρόνως το κεφάλι, την καρδιά και τις αισθήσεις. Η αποτυχία είναι το θεμέλιο της ευτυχίας και το μέσο με το οποίο την πετυχαίνουμε. Το να ξέρεις ότι δεν ξέρεις είναι το καλύτερο. Το να υποκρίνεσαι ότι ξέρεις ενώ δεν ξέρεις είναι αρρώστια. Ο πόνος και η ευτυχία είναι καταστάσεις του εγώ. Ξεχάστε το εγώ. Πρέπει να κυβερνάς μια χώρα όπως τηγανίζεις ένα μικρό ψάρι, με ελάχιστες παρεμβάσεις και χωρίς να το παρακάνεις. Όποιος έχει στενό νου δεν έχει πλατιά καρδιά. Ο καλός ταξιδευτής δεν έχει σταθερά σχέδια και δεν έχει καμία πρόθεση να φτάσει κάπου. Αυτό που η κάμπια ονομάζει τέλος του κόσμου, η ζωή το λέει πεταλούδα. Όταν ο κόσμος ζει σύμφωνα με τους ηθικούς νόμους και το Θεό, τα άλογα οργώνουν τα χωράφια. Όταν ξεφεύγει, το ιππικό παρατάσσεται στις πεδιάδες. Η φύση δεν βιάζεται ποτέ, κι όμως τα πάντα γίνονται στην ώρα τους. Το να ξέρεις τους άλλους είναι ευφυΐα. Το να ξέρεις τον εαυτό σου είναι σοφία. Το να κυριαρχείς τους άλλους είναι ισχύς. Το να κυριαρχείς τον εαυτό σου είναι η πραγματική δύναμη. Βαθιά στο κέντρο της ύπαρξής σου έχεις την απάντηση. Ξέρεις ποιος είσαι και ξέρεις τι θέλεις. Αυτός που μιλάει δεν ξέρει. Αυτός που ξέρει δεν μιλάει. Η καλοσύνη όταν μιλάς δημιουργεί εμπιστοσύνη. Η καλοσύνη όταν σκέφτεσαι δημιουργεί βάθος. Η καλοσύνη όταν δίνεις δημιουργεί αγάπη. Το να αγαπιέσαι πολύ από κάποιον σου δίνει δύναμη, ενώ το να αγαπάς πολύ κάποιον σου δίνει θάρρος. Μη στεναχωριέσαι, άφησε τα πράγματα να πάνε μόνα τους. Οι ηλίθιοι και οι κακοί θα νικηθούν στο τέλος. Το κενό και το τίποτα είναι το μέτρο χρησιμότητας κάθε ενέργειάς μας. Βασικός κανόνας, δεν πρέπει να αφήνεις κανέναν να σε κοροϊδεύει. Ένα δοχείο δημιουργείται από ένα σβόλο-πυλό με προσεκτική δουλειά, αλλά είναι το κενό μέσα στο δοχείο που το κάνει χρήσιμο. Έχω να διδάξω 3 πράγματα: απλότητα, υπομονή, συμπόνια. Αυτοί είναι οι 3 μεγαλύτεροι θησαυροί. Μόλις συνειδητοποιήσεις ότι τίποτε δεν σου λείπει, όλος ο κόσμος είναι δικός σου. Αν είσαι μόνος για πολύ καιρό, σύντομα θα αποδεχτείς τη μοναξιά. Δεν θα μάθεις ποτέ τις δυνατότητές σου αν φοβάσαι να μείνεις μόνος.